Καλησπέρα σας και από μένα. Μετά από την θεαματική παρουσίαση του φίλου του Γιάννη, του Αναστασίου, θα περάσουμε σε έναν καρκίνο που δεν είναι τόσο θεαματικός, αλλά είναι καλός καρκίνος. Και γιατί είναι καλός καρκίνος? Γιατί σε ένα μεγάλο ποσοστό είναι ιάσιμος. Και ευτυχώς έχουμε μόνο το 1% των καρκίνων στους άνδρες, και φυσικά είναι συχνότερα σε ηλικίες 15 έως 40 ετών. Αυτό είναι το κακό του, ότι έχουμε να κάνουμε με νέους ανθρώπους. Μέσα στο 2016 είχαμε περίπου 8.720 νέες περιπτώσεις στην Αμερική και 380 θανάτους. Σε σχέση με το 2015 δεν είχαμε μεγάλη διαφορά. Βλέπουμε ότι υπάρχει μία αύξηση στην επίπτωση του καρκίνου των όρχεων, κυρίως στις αναπτυγμένες χώρες σε σχέση με τις αναπτυσσόμενες, αλλά το θετικό είναι ότι έχουμε μείωση της ετήσιας θνητότητας, πιθανόν λόγω του ότι ακολουθούνται πλέον οι κατευθυντήριες οδηγίες, αλλά και έχουμε και τη θεραπεία με την πλατίνα. Είναι γνωστό ότι έχουμε συγκεκριμένους καρκινικούς δείκτες, όπως την α-φετοπρωτεΐνη, β-χωριακή και LDH, οι οποίες θα πρέπει να γίνονται τόσο προεχειρητικά, όσο και 5 με 7 μέρες μετά την ορχεκτομή, λαμβάνοντας υπόψη το χρόνο ημίσιας ζωής τόσο της α-φετοπρωτεΐνης όσο και της β-χωριακής. Επίσης, όλοι οι ασθενείς θα πρέπει να υποβάλλονται σε αξονική άνω-κάτω κοιλίας, αξονική θώρακος, υπέρηχο οσχέου, γιατί πολλές φορές θα διαπιστώσουμε ύπαρξη βλαβών και στον άλλο όρχη. Εάν υπάρχουν συμπτώματα, τότε μπορεί να κάνουμε σπιθυρογράφημα οστών ή αξονική εγκεφάλου, ενώ θα πρέπει να προτρέπουμε όλους τους ασθενείς οι οποίοι πρόκειται να υποβληθούν σε κάποιο χειρουργείο στον όρχη για κάποιο καρκίνο του όρχεως να καταθέτουν σπέρμα σε τράπεζες σπέρματος. Σε όλους είναι γνωστή η ριζική ορχεκτομή με βουβονική τομή, εκτομή του όρχεως και του σπερματικού τόνου στο ύψος του έσω βουβονικού στομίου, όσο το δυνατόν ψηλότερα. Αυτό που λέγαμε παλιά είναι μετά την αφαίρεση του όρχη να χαθεί το κολόβωμα στην κοιλιά. Πλέον σε εξειδικευμένα κέντρα υπάρχει και η χειρουργική διατήρηση του οργάνου, όπου εκεί συνήθως έχουμε να κάνουμε με μικρούς όγκους είτε σε αμφωτερόπλευρες βλάβες, είτε εάν έχουμε ένα μονήριο όρχη, είτε εάν ο άλλος όρχης είναι ατροφικός. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αφού ανοίξουμε τον κοινό ηλεκτροειδή χιτώνα και δούμε τον όρχη, πηγαίνουμε ακριβώς πάνω από τη βλάβη να ανοίξουμε τον ίδιο ηλεκτροειδή χιτώνα, και αφού αποθήσουμε το ορχικό παρέχημα και εμφανίσουμε τη βλάβη, συνήθως υπάρχει μια ψευδοκάψα γύρω από τη βλάβη, τότε την αφαιρούμε και φυσικά στη συνέχεια στέλνουμε βιοψία, είτε κανονική, αλλά και πολλές φορές θα στείλουμε και μια ταχεία βιοψία να έχουμε ένα γρήγορο αποτέλεσμα. Η σταδιοποίηση δεν έχει αλλάξει από το 2009, κυρίως πέρα από το ότι έχει αλλάξει ο όρος του intraepithelial neoplasia με intratubular germ cell neoplasia, και ουσιαστικά έχουμε TAF1 όταν ο όγκος είναι περιορισμένος στον όρχη χωρίς να υπάρχει λεμφαγκιακή διήθηση, TAF2 έχουμε αγκιακή ή λεμφική διήθηση και εκτείνεται ενδεχομένως και συμμετέχει και ο ηλεκτροειδής, και TAF3 όταν προβάλλει σπερματικό τόνο με ή χωρίς λεμφαγκιακή διήθηση. Ενώ στο PTAF4 έχουμε πλέον διήθηση που μπορεί να φτάσει και στο όσχεο. Αντίστοιχα με τους λεμφαδένες, στον E1 έχουμε μετάσταση σε έναν ή περισσότερους, αλλά λεμφαδένες όμως κανένας δεν είναι πάνω από 2 εκατοστά. Στον E2 μεταξύ 2 και 5 εκατοστών, αλλά κανένας παραπάνω από 5, και στον E3 μεγαλύτερη λεμφαδενική μάζα πάνω από 5 εκατοστά. Με βάση λοιπόν αυτή τη σταδιοποίηση έχουμε τους καρκίνους, το οποίο θα είναι στάδιο 1α, όπου έχουμε πιταφένα χωρίς λεμφαδενική
μετάσταση, στάδιο 1β όταν το π είναι ταφ 2 έως ταφ 4 χωρίς επίσης λεμφαδενική, και στάδιο 2α όπου μπορεί να έχουμε οποιοδήποτε ταφ να έχουμε νη1 ή οποιοδήποτε ταφ νη1 και αυξημένους στους καρκινικούς δείκτες. Με βάση λοιπόν αυτά τα στοιχεία, περίπου το 75 με 80% των σεμινωμάτων και περίπου το 55% των μη σεμινωματωδών όγκων θα είναι σταδίου 1 κατά την διάγνωσή τους. Τι ψάχνουμε τώρα στην ιστολογική? Όσον αφορά την WHO, την World Health Organization, μας ενδιαφέρει το μέγεθος του όγκου, μας ενδιαφέρει η πολυπληθήτητα του όγκου, καθώς επίσης και πού εκτείνεται αυτός ο όγκος. Οι Αμερικάνοι όμως έρχονται και μας λένε ότι πέρα από το π4 μας ενδιαφέρει εάν ο όγκος είναι μεικτός όγκος, δεν είναι ένα καθαρό, ένα μυγές σεμίνομα για παράδειγμα, μας ενδιαφέρει σε τι ποσοστό έχουμε από τον κάθε είδος του όγκου. Επίσης, εάν υπάρχει ή όχι αγκιακή διήθηση, αν συνυπάρχει ενδοεπιθυλιακή νεοπλασία, καθώς επίσης σε ένα σεμίνομα εάν υπάρχουν συγκυριοτροφοβλαστικά στοιχεία. Με βάση όλα αυτά τα στοιχεία που θα έχουμε, θα δούμε τι θα κάνουμε περαιτέρω στους όγκους. Και έτσι, με βάση το μέγεθος του όγκου, εάν είναι πάνω από 4 εκατοστά ή αν υπάρχει διήθηση του αρχικού δικτύου για τα σεμινώματα και με βάση το αν υπάρχει λεμφαγγειακή διήθηση, με βάση την ταχύτητα της διάδοσης, του proliferation rate, καθώς και το ποσοστό του εμβρυϊκού καρκινώματος, αν είναι πάνω από 50%, θα διακρίνουμε τους όγκους σε όγκους οι οποίοι θα είναι πιθανόν να έχουν ένα μεταστατικό δυναμικό. Το καλό σε αυτούς τους όγκους είναι ότι οι όγκοι κυρίως στα 2α που δεν έχουν ιδιαίτερα αυξημένους δείκτες και οι λεμφαδενικές μεταστάσεις είναι κάτω από 2 εκατοστά, συνήθως έχουν καλή πρόγνωση. Πώς θα τους αντιμετωπίσουμε? Ξεκινώντας από τα σεμινώματα, η παρακολούθηση, η επιτήρηση. Φαίνεται ότι σε ασθενείς χαμηλού κινδύνου, όπου έχουν όγκο κάτω από 4 εκατοστά, χωρίς διήθηση του αρχικού δικτύου, η υποτροπή μετά από παρακολούθηση είναι κάτω από 6%. Άρα μπορούμε να τους παρακολουθήσουμε αυτούς τους όγκους. Η χημειοθεραπεία είναι μια πιθανή θεραπεία σε υποτροπή. Όμως το 70% των ασθενών που θα υποτροπιάσουν από την επιτήρηση θα ανταποκριθούν μόνο με ακτινοθεραπεία. Ενώ οι ασθενείς οι οποίοι θα υποτροπιάσουν και μετά από την ακτινοθεραπεία μπορούν επίσης, έχουμε σαν όπλο, να τους αντιμετωπίσουμε με τη χημειοθεραπεία. Τι να κάνουμε, συνδυασμό? Δηλαδή θα μπορούσαμε να δώσουμε χημειοθεραπεία με καρβοπλατίνη και ταυτόχρονα ακτινοθεραπεία? Είναι μία λύση, αλλά είναι ακόμα υπό έρευνα. Δεν έχουμε στοιχεία που να μας δίνουν οριστικές απαντήσεις. Και φυσικά το ποσοστό επιβίωσης για αυτούς τους καρκίνους είναι 97 με 100% για το στάδιο 1. Βέβαια, το μειονέκτημα της παρακολούθησης είναι ότι πρέπει ο άρρωστος να μπορεί να συμμορφωθεί με τα πρωτόκολλα παρακολούθησης. Έχουμε μια εντατική παρακολούθηση που χρειάζεται επαναλαμβανόμενες εξετάσεις των οπισθοπεριτοναϊκών λεμφαδένων. Όσον αφορά για την επικουρική χημειοθεραπεία, εδώ έχουμε το MRC, όπου προτείνει μία συνεδρία καρβοπλατίνης που τη συγκρίνει με επικουρική θεραπεία. Σε αυτές τις δύο, την επικουρική ακτινοθεραπεία και την μία συνεδρία καρβοπλατίνης, φαίνεται ότι δεν υπάρχει διαφορά ούτε στο ποσοστό υποτροπής, ούτε στο χρόνο επανεμφάνισης, αλλά ακόμη και σε μία παρακολούθηση που είναι αρκετά μακρόχρονη, στα 4 έτη. Ωστόσο,
εάν χρησιμοποιήσουμε την χημειοθεραπεία επικουρικά με 2 συνεδρίες, μειώνει το ποσοστό υποτροπής στο 1 έως 3%. Τι γίνεται με την ακτινοθεραπεία? Η επικουρική ακτινοθεραπεία σε παραορτικό επίπεδο, δηλαδή παραορτικούς και σύστιχους λαγόνιους λεμφαδένες, θα μειώσει το ποσοστό υποτροπής στο 1 έως 3%. Ωστόσο, παραμένει ένας αυξημένος κίνδυνος ακτινοβολίας που θα μπορούσε να προκαλέσει αργότερα, γιατί έχουμε να κάνουμε με νέους ανθρώπους, δευτεροπαθείς κακοήθειες. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν ενδείκνυται η επικουρική ακτινοθεραπεία σε ασθενείς που είναι κάτω από 40 έτη. Όσον αφορά το risk adapted treatment, δηλαδή ανάλογα με τον κίνδυνο, μπορούμε να διαιρέσουμε τους ασθενείς αυτούς σε 2 κατηγορίες. Στην ομάδα χαμηλού κινδύνου και στην ομάδα υψηλού κινδύνου. Εάν δηλαδή έχει έναν όγκο που είναι πάνω από 4 εκατοστά και υπάρχει διήθηση του αρχικού δικτύου, τότε θα τον χαρακτηρίσουμε σε υψηλού κινδύνου. Και σε αυτή την περίπτωση ο κίνδυνος να υπάρχει κάποια συγκαλυμμένη νόσος είναι στο 32%, γι' αυτό ενδείκνυται να πάρει 2 κύκλους καρβοπλατίνης ο άρρωστος. Εάν δεν έχει αυτούς τους παράγοντες κινδύνου, ο κίνδυνος να υπάρχει συγκαλυμμένη νόσο είναι στο 12%, οπότε μπορούμε απλά και μόνο να παρακολουθήσουμε, να τους βάλουμε αυτούς τους αρρώστους σε ενεργή παρακολούθηση. Και το ΕΣΜΟ δίνει τα ίδια περίπου guidelines όσον αφορά τις ίδιες θεραπευτικές λύσεις και τα ποσοστά επιβίωσης στο στάδιο 1 είναι 99% ανεξάρτητα τη στρατηγική που θα ακολουθήσουμε, και γι' αυτό το οποίο προτείνει είναι ότι πρέπει να λαμβάνουμε πάρα πολύ σοβαρά την τοξικότητα των διαφόρων θεραπείων. Έτσι, το 2016 οι κατευθυντήριες οδηγίες ΣΕΑΟ μας λέει ότι η επιτήρηση, δηλαδή η παρακολούθηση, είναι μια επιλογή διαχείρισης αυτών των ασθενών. Συστήνεται χημειοθεραπεία με βάση την καρβοπλατίνα. Η επικουρική θεραπεία δεν συστήνεται σε ασθενείς οι οποίοι είναι χαμηλού κινδύνου, ενώ η ακτινοθεραπεία δεν συνιστάται σαν επικουρική θεραπεία. Και για τους ασθενείς με στάδιο 2α προτείνουν είτε ακτινοθεραπεία στους παραορτικούς και λαγόνιους, είτε 3 κύκλους χημειοθεραπείας με BEP, δηλαδή πλεομικίνη, ετοποσίδη και πλατίνα, ή αν υπάρχει αντένδειξη ή κάποια ευαισθησία στην πλεομικίνη, 4 κύκλους με ετοποσίδη και πλατίνα. Και φυσικά παρακολούθηση. Για το στάδιο 2 και το ΕΣΜΟ συστήνει την ίδια στρατηγική με χημειοθεραπεία και φυσικά εάν χρειαστεί ακτινοβολία. Τώρα, εάν η νεοadjuvant χορήγηση καρβοπλατίνας θα βοηθούσε πριν από την ακτινοθεραπεία, φαίνεται να μειώνει τα ποσοστά υποτροπής, αλλά ακόμη δεν έχουμε οριστικά συμπεράσματα για αυτή την προσπάθεια. Τι κάνουμε τώρα στους μη σεμινωματώδεις όγκους? Καταρχάς, ένα 30% με μη σεμινωματώδεις όγκους έχουν υποκλινικές μεταστάσεις και θα υποτροπιάσουν μετά την ορχεκτομή, εάν δεν κάνουμε τίποτα και απλά τους παρακολουθήσουμε. Η υποτροπή θα γίνει μέσα στο πρώτο έτος στο 80%. Στο δεύτερο έτος, αυτοί που θα υποτροπιάσουν σε ένα ποσοστό 12%, 6% στο τρίτο, 1% στο τέταρτο και πέμπτο και μετά μόνο περιστασιακά. Ενώ το 35% των ασθενών που θα υποτροπιάσουν θα έχουν φυσιολογικούς καρκινικούς δείκτες, και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να μας ευαισθητοποιεί, γιατί λέμε έχεις φυσιολογικούς καρκινικούς δείκτες, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Και φυσικά η πλειοψηφία των υποτροπών βρίσκονται οπισθοπεριτοναϊκά. Όσον αφορά για τη χημειοθεραπεία, σε αυτούς που 2 κύκλοι με BEP, δηλαδή συσπλατίνα, ετοποσίδη και μπλεομικίνη, σε ασθενείς υψηλού κινδύνου, φαίνεται
ότι μετά από μια μακρόχρονη παρακολούθηση, γύρω στην οκταετία, το ποσοστό υποτροπής να είναι πολύ χαμηλό. Οι πολύ μακροπρόθεσμες όμως παρενέργειες αυτής της χημειοθεραπείας είναι προς το παρόν άγνωστες και γι' αυτό εναλλακτικά οι Γερμανοί προτείνουν είτε να κάνεις οπισθοπεριτοναϊκό λεφαδενικό καθαρισμό με μια διετή επιβίωση που φτάνει στο 92% ή μία συνεδρία μόνο BEP με διετή επιβίωση ελεύθερης υποτροπής στο 99,41%. Το πρόβλημα παραμένει και εδώ πάντα τι γίνεται μακροχρόνια. Έχουμε να κάνουμε με νέους ανθρώπους και είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι θα μπορούσε να συμβεί σε αυτούς τους ανθρώπους. Θα θεραπευτούν από τον καρκίνο τους του όρχη, αλλά μετά από 20 χρόνια δεν ξέρεις τι μπορεί να παρουσιάσουν. Οι Σουηδοί και οι Νορβηγοί προτείνουν ένα κύκλο BEP σε ασθενείς που έχουν λεφαγγειακή διέθεση και εάν υποτροπιάσει μετά από τον ένα κύκλο, τότε αναγκαστικά θα κάνει 3. Ενώ αυτοί οι οποίοι δεν έχουν λεφαγγειακή διήθηση, μπορούμε είτε να τους δώσουμε ένα κύκλο χημειοθεραπείας ή απλά να τους παρακολουθήσουμε. Και φαίνεται ότι τα ποσοστά υποτροπής είναι πολύ χαμηλά στην πενταετία, 3,2 σε αυτούς που έχουν λεφαγγειακή διήθηση και 1,6 σε αυτούς που δεν εμφανίζουν λεφαγγειακή διήθηση. Τώρα, έτσι, με βάση αυτούς οι οποίοι είναι αυξημένου κινδύνου, οπωσδήποτε θα δώσουμε επικουρική χημειοθεραπεία, ενώ σε χαμηλού κινδύνου και σε αυτή την περίπτωση απλά θα τους παρακολουθήσουμε. Και σίγουρα ξέρουμε ότι η χημειοθεραπεία δεν είναι άμυρη τοξικότητας, πέρα δηλαδή από την οξεία τοξικότητα που μπορεί να παρουσιάσουν αυτοί οι ασθενείς, έχουμε και τις μεταγενέστερες και μόνιμες συνέπειες όπως η στηρότητα είτε οι δευτεροπαθείς κακοήθειες σε αυτούς τους ασθενείς. Τι γίνεται με τον οπισθοπεριτοναϊκό λεφαδενικό καθαρισμό? Φαίνεται ότι σε ένα ποσοστό 18 έως 30% θα έχουν μεταστατική νόσο. Από αυτούς το 10% θα έχουν υψηλούς δείκτες και αυτοί ενδεχομένως να υποτροπιάσουν και σε απομακρυσμένες θέσεις. Και ο λεφαδενικός καθαρισμός δεν είναι άμυρος επιπλοκών. Πέρα από τις χειρουργικές επιπλοκές που έχουμε και οι οποίες μπορεί να είναι άμεσες, έχουμε και μακροπρόθεσμες συνέπειες και κυρίως την παλίνδρομη εξπερμάτιση που όλοι γνωρίζουμε. Έτσι και το έσμο όσον αφορά τους μη σεμινωματώδεις όγκους στο στάδιο 1, η στρατηγική που ακολουθεί είναι η ίδια, με ποσοστά επιβίωσης 98 μέχρι 100%, θεωρεί χαμηλού κινδύνου με χαμηλά ποσοστά υποτροπής όταν δεν υπάρχει αγκιακή διήθηση και υψηλού κινδύνου όταν υπάρχει αγκιακή διήθηση. Έτσι, στα guidelines του 2016 για την θεραπεία των μη σεμινωματωδών όγκων πρέπει να ενημερώνουμε τους ασθενείς για όλες τις δυνατές επιλογές που έχουν, για την παρακολούθηση, η θεραπεία του προμελετημένου κινδύνου, εάν υπάρχει αγκιακή διήθηση, συνιστώνται συγκεκριμένες θεραπευτικές επιλογές τις οποίες θα πρέπει να ενημερώσουμε τον ασθενή. Εάν οι ασθενείς δεν είναι πρόθυμοι να ακολουθήσουν μια στρατηγική επιτήρησης, τότε θα πρέπει να υποβάλλονται σε μια επικουρική θεραπεία και φυσικά η θεραπεία της διάσωσης των ασθενών με υποτροπή κατά τη διάρκεια της επιτήρησης θα πρέπει να αποτελείται από 4 κύκλους ή 3 κύκλους θεραπείας με BEP και με οπισθοπεριτοναϊκό λεφαδενικό καθαρισμό μετά τη χημειοθεραπεία, εάν αυτός είναι απαραίτητος. Τώρα, όταν έχουμε έναν μη σεμινωματώδη όγκο με αρνητικούς καρκινικούς δείχτες, τότε θα πρέπει να αντιμετωπίζεται το μεταστατικό που δεν είναι αμυγές τεράτωμα, ενώ μικροί λεμφαδένες
εάν δηλαδή στην απεικόνηση έχουμε μικρού λεμφαδένες, αυτή πιθανόν να μην είναι μεταστατική. Τι επιλογές έχουμε σε αυτή την περίπτωση? Είτε να παρακολουθήσουμε αυτούς τους λεμφαδένες με αξονική κάθε 6 εβδομάδες και εάν δούμε ότι αυτοί οι λεμφαδένες μεγαλώνουν, να πρέπει να πάμε να τους χειρουργήσουμε. Εάν αυτοί οι λεμφαδένες υποχωρούν, τότε να τους παρακολουθήσουμε και είτε να πάμε κατευθείαν να κάνουμε βιοψία ή να κάνουμε τον οπισθοπεριτοναϊκό λεμφαδενικό καθαρισμό και εάν υπάρχει ενεργός όγκος, τότε να χορηγήσουμε 2 κύκλους με BEP. Αν ο όγκος, το αποτέλεσμα, το ιστολογικό είναι απλά τεράτωμα, να τους παρακολουθήσουμε. Και ενώ όταν έχουμε αυξημένους τους καρκινικούς δείκτες, τότε συνήθως έχουμε συστηματική νόσο, χρειάζεται να γίνει συμπληρωματική χημειοθεραπεία και φαίνεται ότι οι αυξημένοι αυτοί καρκινικοί δείκτες είναι προγνωστικοί τόσο για συστηματική υποτροπή, για περιορισμένη υποτροπή στους οπισθοπεριτονικούς λεμφαδένες ή για ανθεκτικούς πλέον όγκους και υψηλά επίπεδα οπισθοπεριτοναϊκής λεμφαδενικής μάζας και νόσου. Έτσι, με βάση όλα αυτά, τα guidelines για στάδιο 2α, ανάλογα με τους δείκτες, εάν είναι θετικοί ή αρνητικοί, εάν έχουμε θετικούς δείκτες θα ακολουθήσουμε χημειοθεραπεία, εάν υπάρχει πολυπόμενος όγκος θα αφαιρεθεί, εάν οι δείκτες είναι αρνητικοί έχουμε 2 επιλογές, είτε παρακολούθηση που λέγαμε για 6 εβδομάδες και στη συνέχεια ανάλογα με το αποτέλεσμα να προχωρήσουμε σε χημειοθεραπεία, λεμφαδενεκτομή ή απλή παρακολούθηση, ή εάν έχουμε ανάλογα με το παθολογικό στάδιο είτε απλή παρακολούθηση ή να ακολουθήσουμε 2 κύκλους με BEP σε στάδιο 2α2β. Τις ίδιες και η ΕΣΜΟ θέτει τις ίδιες εναλλακτικές λύσεις, θεραπευτικές λύσεις, τόσο για καλής ενδιάμεσης και κακής πρόγνωσης μη σωμηνωματώδους όγκους. Έτσι, με βάση αυτή την κατηγοριοποίηση, η ΕΑΟΥ συνιστά επιτήρηση αν ο ασθενής είναι πρόθυμος να συμμορφωθεί εφόσον δεν έχουμε λεμφαγγειακή διήθηση, δηλαδή έχουμε χαμηλή επικινδυνότητα. Σε ασθενείς χαμηλού κινδύνου που δεν είναι πρόθυμοι ή κατάλληλοι να υποβληθούν σε επιτήρηση θα δώσουμε 1 κύκλο BEP, ενώ σε ασθενείς με υψηλή επικινδυνότητα, δηλαδή με λεμφαγγειακή διήθηση, πρώτης γραμμής είναι η χημειοθεραπεία με 1 κύκλο BEP, ενώ επιτήρηση ή nerve-sparing λεμφαδενεκτομή σε ασθενείς υψηλού κινδύνου παραμένουν επιλογές για αυτούς που δεν θέλουν τη χημειοθεραπεία, φοβούμενοι τις επιπλοκές της και τις παρενέργειές της. Και με βάση αυτό οι μη συμπτωματώδεις ή θα παρακολουθούν όλα αυτά που είπαμε ή θα εφαρμόσουμε θεραπεία ανάλογα με το εάν είναι high risk ή low risk. Τι γίνεται με την καθυστερημένη υποτροπή? Εδώ έχουμε ευτυχώς ένα πολύ μικρό ποσοστό, 2-3% είναι αυτοί που θα εμφανίσουν η υποτροπή μετά από τα 2 χρόνια και αυτοί οι υποτροπές δεν είναι τόσο καλές. Και δεν είναι τόσο καλές γιατί είτε συνήθως είναι ανθεκτικές σχετικά με τη χημειοθεραπεία, δηλαδή έχουμε είτε ένα όγκο λεκυθικού ασκού, ο οποίος παράγει αλφα-πρωτεΐνη ή ένα τεράτωμα το οποίο αυξάνεται αργά. Και γι' αυτό και δεν έχουμε τόσο καλά αποτελέσματα. Έτσι, με βάση όλα αυτά που είπαμε, θεωρούμε ότι ο καρκίνος των όρχεων είναι ιάσιμος σε ένα υψηλό ποσοστό. Τα μεγαλύτερα ποσοστά ίασης επιτυχάνονται σε εξειδικευμένα κέντρα αναφοράς. Ένα από αυτά διαθέτει ο κύριος Τζόρτζης, ο καθηγητής στη Λάρισα. Στόχος είναι η επίτευξη υψηλών ποσοστών ίασης με ελαχιστοποίηση της τοξικότητας της θεραπείας και το σημαντικότερο είναι να διαλέγουμε σωστά τους ασθενείς για την κατάλληλη θεραπεία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.